Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα καταρχάς να σας ευχαριστήσουμε που είστε εδώ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ τον Νίκο για την πρόσκληση. Είναι το δεύτερο βιβλίο που παρουσιάζω, πάλι σε αυτόν εδώ το χώρο πριν από 6 χρόνια. Το προηγούμενο ήταν για τις πολιτικές στέγασεις των προσφύγων. Τότε ήμουν ακόμα εργαζόμενη σε μη κυβερνητική οργάνωση. Και αισθάνομαι ότι παρόλο που στη ζωή μας έχουμε κάνει διαφορετικές πορείες, ο Νίκος από τη μελέτη του και εγώ από την εργασιακή μου εμπειρία και σε μη κυβερνητικές οργανώσεις και σε διεθνείς οργανισμούς, διαβάζοντας και το βιβλίο του, καταλήγουμε κάπως σαν να έχουμε κάνει μαζί μία κοινή διαδρομή. Κυρίως, έτσι να το σημειώσω έτσι λίγο προσωπικά, στον τρόπο με τον οποίο κοιτάμε τα πράγματα. Πριν μοιραστώ 2 σκέψεις με αφορμή το βιβλίο και το θέμα της συζήτησης, θα ήθελα να πω ότι το βιβλίο του Νίκου είναι ένα υπόδειγμα, και το λέω εντελώς ειλικρινά, είναι ένα υπόδειγμα ερευνητικής και διανοητικής δουλειάς. Δεν είναι καθόλου πρόχειρος, ούτε χρησιμοποιεί ευκολίες και στερεότυπα για να υποστηρίξει τη θέση του. Μελετά το ζήτημα της κοινωνικής πολιτικής με τρόπο εμβριθή, ενδελεχή και σχολαστικό. Αξιοποιεί ένα τεράστιο εύρος βιβλιογραφίας, καθώς και ποιοτικά και ποσοτικά στοιχεία της έρευνάς του, κάτι που κατά τη γνώμη μου τον καθιστά ένα πολύ σημαντικό μελετητή και ερευνητή. Άρα δεν γράφει ένα βιβλίο για να γράψει ακόμα ένα βιβλίο και να το προσθέσει στο βιογραφικό του, κάτι που φοβάμαι ότι κάνουν αρκετοί και αρκετές στην ακαδημαϊκή κοινότητα, αλλά επιχειρεί, το είπε και ο Χρήστος στην αρχή, να προσφέρει ένα εργαλείο για να μας βοηθήσει να σκεφτούμε και να δράσουμε, και από αυτή την έννοια είναι εξαιρετικά χρήσιμο. Στο τέλος της συζήτησης σας προτείνω και σας παροτρύνω να το αγοράσετε και να το διαβάσετε. Να κάνω μια σημείωση εδώ, μια διευκρίνηση που νομίζω ότι χρειάζεται για τη βοήθεια της κουβέντας. Ο Νίκος δεν αναφέρεται σε όλες τις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Γενικά. Αναφέρεται στις μη κυβερνητικές οργανώσεις, όπως το λέει και στην αρχή, και στην κοινωνική πολιτική. Γιατί χρειάζεται να πούμε ότι υπάρχουν μη κυβερνητικές οργανώσεις που, παρόλο που ο όρος έχει λιδωρηθεί κτλ. Από τη Διεθνή Αμνηστία μέχρι οργανώσεις περιβαλλοντικές, που έχουν σηκώσει ψηλά πάρα πολλά ζητήματα, που έχουν πετύχει νίκες στο νομικό κομμάτι. Μπορώ να σκεφτώ αμέσως περιβαλλοντικές οργανώσεις, οι οποίες βάλανε στόπ, ας πούμε. Λέω παράδειγμα τώρα στην εκτροπή του Αχελώου, για να πω κάτι έτσι, απλό. Για τις καμπάνες που έχει κάνει η Διεθνή Αμνηστία για ζητήματα τα οποία κανένας δεν ασχολιόταν, ας πούμε, διεθνή. Άρα έχει μια αξία να το έχουμε στο μυαλό μας ότι ο Νίκος σε αυτό το βιβλίο δεν λέει γενικά για τις ΜΚΟ, αλλά μιλάει για τις ΜΚΟ και τις σχέσεις με την κοινωνική πολιτική. Η διαπίστωση την οποία διαπραγματεύεται ο Νίκος και με την οποία συμφωνώ απόλυτα, το είπε και λίγο η Γιάννα, είναι ότι η συρρίκνωση του κράτους, εγώ θα το πω και η συρρίκνωση του δημοσίου στις κοινωνικές δαπάνες, άρα και την κοινωνική προστασία, οδήγησε στην αναβάθμιση του ρόλου της κοινωνίας των πολιτών, των οργανώσεων της κοινωνίας των πολιτών. Όπως επίσης συμφωνώ και με την ιδέα ότι όλοι αυτοί οι μετασχηματισμοί υποκινήθηκαν και από μια πολιτική ιδεολογία της ελεύθερης αγοράς. Άρα τελικά, ακόμα και αν συμφωνήσουμε ότι πολλές μη κυβερνητικές οργανώσεις, ας το χρησιμοποιήσουμε έτσι καταχρηστικά για να αναφερθούμε γενικά στην κοινωνία των πολιτών, εκκίνησαν, και το γράφει αυτό στο βιβλίο, από ένα ευγενικό κίνητρο ανθρωπισμού ή για να προτάξουν ζητήματα για τα οποία το κράτος ή το δημόσιο αδιαφορούσε ή είχε αποσυρθεί, ή ακόμα ότι αν δεχτούμε ότι τους παραχωρήθηκε, όπως πολύ σωστά είπε η Γιάννα, να συμπληρώσουν και ανάγκες του δημοσίου, στο τέλος αυτό που εξυπηρέτησαν είναι το ιδεολόγημα του νεοφιλελευθερισμού. Άρα, όπως σωστά αναφέρει ο Νίκος, αφενός οι ΜΚΟ εξαντλούνται στο να αμβλύνουν τα κοινωνικά συμπτώματα και δεν ασχολούνται με τα δομικά προβλήματα ενός οικονομικού συστήματος, διαχειρίζονται την ακραία φτώχεια ή την ακραία μορφή ανέχειας και επί της ουσίας έχουν αντικαταστήσει οποιαδήποτε ανάλυση για τις ταξικές ανισότητες και την εκμετάλλευση από αυτή των κοινωνικών ταυτοτήτων. Οι πρόσφυγες, οι μετανάστες, οι γυναίκες, τα ΛΟΑΤΚΙ, οι άστεγοι και πάει λέγοντας. Και ενώ, γιατί μιλάμε για την Ελλάδα, από το 2006 έως το 2012, ίσως και λίγο αργότερα, στην περίοδο της έντονης οικονομικής κρίσης, είδαμε πώς μπορεί πραγματικά
να είναι τα παραδείγματα της κοινωνίας των πολιτών. Είδαμε πώς η χώρα μας μπορεί να γίνει και να μετατραπεί και μετατράπηκε σε ένα κινηματικό εργαστήρι με πρωτοβουλίες από τα κάτω. Δεν είμαστε πάρα πολύ μικρές και μικροί όλοι μας για να θυμηθούμε τα κοινωνικά φροντιστήρια, τα κοινωνικά φαρμακεία, τα κοινωνικά ιατρεία, τις συλλογικές κουζίνες, τις αγορές χωρίς μεσάζοντες, οι οποίες δημιουργήθηκαν για να απαντήσουν συλλογικά στις κοινωνικές ανάγκες. Από το 2015 και μετά βλέπουμε αυτά να περιορίζονται, ενώ η κρίση δεν έχει τελειώσει, ενώ η συνθήκη ζωής μας είναι ακόμα χειρότερη σήμερα. Βλέπουμε λοιπόν όλα αυτά να διακόπτονται, να περιορίζονται ή ακόμα και να εκφυλίζονται. Θα πω, γιατί κατά τη γνώμη μου, ακόμα και αυτές τις πρωτοβουλίες, αργότερα, από το 2015 και μετά, τις διαπέρασε αυτή η λογική του νεοφιλελευθερισμού, η ηγεμονία της ιδέας του, η ηγεμονία ότι δεν υπάρχει εναλλακτική. Και εδώ να κάνω τη διαπίστωση που νομίζω ότι θα όφιλε να είναι μια πρώτη κοινή μας διαπίστωση, ότι ο κοινωνικός ιστός, εν πάση περιπτώσει, έχει με έναν τρόπο αποσαρθρωθεί. Ότι έχουν σπάσει οι αρνοί που συγκρατούσαν και συγκροτούσαν την κοινωνία, ότι καταλήγουμε επομένως να ζούμε η κάθε μια μέσα σε ένα άθροισμα ιδιωτών και ατομικοτήτων, όπου ο καθένας και κάθε μια κάνει μόνος του ή μόνη της ό,τι μπορεί για να επιβιώσει, και αν είναι λίγο καλός θα δώσει το χέρι στο διπλανό του να σηκωθεί, αν όχι θα συνεχίζει να αγωνίζεται στοχοπροσιλωμένα στο να μείνει όρθιος ο ίδιος και η ίδια, και ας είναι μόνος και ο μόνος στο τέλος. Αυτό το βίαιμα διαπερνά στην ουσία όλη τη σκέψη του Νίκου στο βιβλίο, η οποία συναντάται εξαιρετικά με τη σκέψη ενός άλλου κοινωνιολόγου, του Γάλλου κοινωνιολόγου Φρανσουά Ντιμπέ, στο βιβλίο του «Ο καιρός των θλιμμένων παθών», ο οποίος γράφει ότι η δομή των ταξικών ανισοτήτων διαφυλάται σε ένα άθροισμα από προσωπικές δοκιμασίες και ιδιωτικές οδύνες που μας προκαλούν θυμό και αγανάκτηση, χωρίς να βρίσκουν προς το παρόν άλλη πολιτική έκφραση εκτός από το λαϊκισμό. Και κάνει, κατά τη γνώμη μου, και μια ακόμα σωστή παρατήρηση, την οποία την αναφέρει ο Νίκος μέσα στο βιβλίο, όχι ακριβώς έτσι, αλλά την αναφέρει στην αρχή στο θεωρητικό του κομμάτι. Ότι έχει συγκροτηθεί ένα κοινωνικό πλαίσιο, ένα κοινωνικό σύμπαν, στο οποίο είμαστε λιγότερο ή περισσότερο άνισοι, με βάση τα ποικίλα οικονομικά και πολιτιστικά αγαθά που διαθέτουμε και τις ποικίλες σφαίρες στις οποίες ανήκουμε. Είμαστε άνισοι, μισθωτοί καλύτερα ή χειρότερα αμοιβόμενοι, προστατευόμενοι ή επισφαλείς, τυχιούχοι ή όχι, νέοι ηλικιωμένοι, γυναίκες ή άντρες, κάτοικοι της επαρχίας ή κάτοικοι του κέντρου της Αθήνας, κάτοικοι ακριβών συνοικιών ή λαϊκών προαστίων, μόνοι ή συζευμένοι, ξένοι ή ντόπιοι, λευκοί ή όχι, και πάλι λέγοντας. Είναι αυτό ακριβώς που κατά τη γνώμη μου ζούμε εδώ για καιρό, και με τα λύπης μου θα πω ότι με έναν τρόπο ότι έχει διαπεράσει και την αριστερά. Και αυτό, για να το κάνω λίγο λιανά, θα το πω με δύο παραδείγματα, για να κάνω και μια κριτική και σε εμάς και να κάνω και μια αυτοκριτική. Από το 2015, κυρίως από το 2016, με τις μεγάλες προσφυγικές μετακινήσεις, στην Ελλάδα υλοποιήθηκε ένα πρόγραμμα, το πρόγραμμα που στην αρχή λεγόταν Relocation και μετά λεγόταν Εστία, έτσι, το οποίο ήταν ένα πρόγραμμα στέγασης του προσφυγικού πληθυσμού, το οποίο υλοποιήθηκε από την ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ σε συνεργασία με μη κυβερνητικές οργανώσεις. Να πω εδώ εμφατικά, όσες και όσοι δεν το ξέρατε, ήταν ένα πρόγραμμα στο οποίο από τα νησιά που ερχόντουσαν οι πρόσφυγες, τότε αιτούντες άσυλο ακόμα και δεν είχαν αναγνωριστεί, στέλνοντας στην ενδοχώρα με βάση μια ευαλωτότητα που κάποιος την έκρινε, αν ήταν έγκυες γυναίκες, αν υπήρχαν γυναίκες οι οποίες ήταν μόνες με παιδιά, αν υπήρχαν ανήλικοι, οι οποίοι τους παρέπεμπαν στην ενδοχώρα σε δομές ή διαμερίσματα, μέχρι που να πάρουν το άσυλό τους. Είχαν υποστήριξη από τις μη κυβερνητικές οργανώσεις, πλήρωναν τα ενοίκια, τους λογαριασμούς, τα πάντα.
Έτσι. Τους δίνανε και ανάλογα με το μέγεθος της οικογένειας ένα επίδομα μηνιαίο και ταυτόχρονα υπήρχε ένα πλαίσιο εργαζομένων μη κυβερνητικές οργανώσεις, από ψυχολόγους, από δικηγόρους, από κοινωνικούς λειτουργούς, από διερμηνείς, οι οποίοι τους έκαναν υποστήριξη καθημερινή, γράφαν τα παιδιά στο σχολείο, μπορούσαν να τους κάνουν διασύνδεση με δουλειά, τους έλυναν ζητήματα, τους πήγαιναν στο νοσοκομείο. Άρα αυτό ήταν το αρχικό πρόγραμμα που υλοποιήθηκε. Να πω εδώ ότι εμφατικά, με πολύ μεγάλη έμφαση, ότι χωρίς αυτό οι πρόσφυγες θα βρίσκονταν πνιγμένοι ή επαναπροωθημένοι ή πεταμένοι στο κέντρο κάποιου νησιού ή μιας πόλης ενδοχώρας, γιατί το κράτος ή το δημόσιο, αν θέλετε, δεν είχε ούτε την τεχνογνωσία, ούτε την επιστημοσύνη, ούτε τις δομές για να υποδεχτεί και να υποστηρίξει ένα πολύ μεγάλο μέγεθος πληθυσμού. Η αριστερά, στο σύνολό της θα πω, υπερασπίστηκε με σθένος αυτό το στεγαστικό πρόγραμμα, γιατί κάποια στιγμή αναγκάζονταν οι άνθρωποι να τους πετάξουν, μάλλον σύμφωνα με τον κανονισμό και με αυτά που απαιτούσε η κυβέρνηση, να τους βγάλουν από τα διαμερίσματα που είχαν πάρει το προσφυγικό ή επειδή έκλεινε το πρόγραμμα και έβγαιναν στον δρόμο και γίνονταν εξώσεις. Και υπερασπίστηκε αυτό να συνεχίσουν οι πρόσφυγες να μένουν στα σπίτια. Έκανε σωστά, αναμφίβολα. Έκανε πάρα πολύ σωστά που υπερασπιζόταν τους πρόσφυγες ότι χρειάζονται μία διαβίωση αξιοπρεπή. Τι λάθος έκανε κατά τη γνώμη μου? Ότι η στενή ματιά, και το λέω στενή και ας μου επιτραπεί, στο να υπερασπίζεται αυτό το στεγαστικό πρόγραμμα, το οποίο προφανώς θα είχε ημερομηνία λήξης. Προφανώς και κάποτε η Δύση θα σταμάταγε να στέλνει τα ματωμένα της λεφτά. Και προφανώς, αφού ήταν και οι πρόσφυγες εδώ εγκλωβισμένοι σύμφωνα με τις συμφωνίες που έχει κάνει η Ελλάδα, θα έπρεπε να το διαχειριστεί η πολιτεία μόνη της και χωρίς λεφτά δεν θα μπορούσε, αλλά θα τους πετούσε στον δρόμο. Επί της ουσίας δεν έριξε ταυτόχρονα μια ματιά στον κόσμο γύρω της που έχανε τα σπίτια του από τις τράπεζες, που βρίσκονταν σε στάδια φτώχειας και ανέχειας και δεν διεκδίκησε να επεκταθεί στο σύνολο του πληθυσμού ένα τέτοιο στεγαστικό πρόγραμμα. Άρα ταυτόχρονα δεν μίλησε για ντόπιους και μετανάστες μαζί. Αντίθετα, με αυτή τη ματιά, και ας μου επιτραπεί η έκφραση στενή ματιά, άθελά της προφανώς, και χωρίς να υπερασπίζομαι σε τίποτα τους ρατσιστές που έκαναν πολύ μεγάλη φασαρία για αυτό το θέμα, συνέβαλε με έναν τρόπο ώστε να δημιουργηθεί ένας κοινωνικός αυτοματισμός άνευ προηγουμένου και να ενεργοποιήσει ακροδεξιά αντανακλαστικά στην κοινωνία, αλλά κυρίως εντόπιους που υπέφεραν από οικονομικές πολιτικές και την ανύπαρκτη κοινωνική προστασία. Δηλαδή, λέγανε: συγγνώμη, πηγαίνεις, δίνεις σπίτι δωρεάν για τον πρόσφυγα, πληρώνεις τον λογαριασμό του, πληρώνεις το ρεύμα του, πληρώνεις το νερό του δίνεις και ένα επίδομα 400 ευρώ αν είναι τετραμιλής οικογένεια, και εγώ χάνω το σπίτι μου και για μένα δεν υπάρχεις. Αυτό ήταν ένα ερώτημα το οποίο ερχόταν από πάρα πολύ κόσμο. Το δεύτερο παράδειγμα, για να κάνω την κριτική και την αφικροτική για την αριστερά, είναι πως από αυτή τη συζήτηση της υπεράσπισης του προσφυγικού πληθυσμού, πολύ συχνά από την κουβέντα έλειπαν οι εργαζόμενοι και οι εργαζόμενες στις μη κυβερνητικές οργανώσεις, που δουλεύαμε σε εξαντλητικές συνθήκες, με τον πόλεμο να περνάει από πάνω μας. Σκεφτείτε τώρα ψυχολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς να έρχονται αντιμέτωποι και αντιμέτωπες καθημερινά με γυναίκες βιασμένες, με παιδιά με ψυχιατρικά προβλήματα, με άντρες τοξικομανείς, με ανθρώπους οι οποίοι ήταν σκυμμένοι, άρα ενσωμάτωσαν το τραύμα, με μπλοκάκι πάρα πολλοί και πολλές από αυτούς, χωρίς εποπτεία, χωρίς εκπαίδευση, συχνά με καθυστερήσεις στους μισθούς και με μία αντίληψη από τις ίδιες τις διοικήσεις των μη κυβερνητικών οργανώσεων ότι, παιδιά, κοιτάξτε λίγο, ανθρωπιστικό αίσθημα. Εντάξει, συνήθως ο κόσμος ο οποίος συμμετείχε και όλος και πήγαινε τότε, τον πρώτο καιρό στις μη κυβερνητικές οργανώσεις, ήταν ένας κόσμος προοδευτικός, ένας κόσμος αριστερός, ένας κόσμος που αισθανόταν ότι μέσα από τη δουλειά θέλει να βοηθήσει. Τι έκαναν οι διοικήσεις? Σήκω το πρωί 3 η ώρα και πήγαινε παρέλαβε το Χασάν που έρχεται με το καράβι για τον στέλνει ύπατη αρμοστριά 3 η ώρα το πρωί και πρέπει να τον παραλάβεις με το λεωφορείο. Κάνε μωρέ μια υπερορία 3 ώρες, γιατί θα έρθει 5 η ώρα το απόγευμα και μέχρι να τον βάλεις στο σπίτι θα πάει η ώρα 8, αλλά δεν θα την πληρωθείς γιατί είναι φίξο μισθός. Έλα τώρα, είσαι και ανθρωπιστής. Είναι δυνατόν να κάθεσαι και να μου ζητάς την υπερορία σου και να μου ζητάς να σε πληρώσω παραπάνω? Εδώ οι άνθρωποι έχουν τραύμα και έρχονται από τον πόλεμο και εσύ θέλεις να πληρωθείς. Άρα μείνε παραπάνω,
ξύπνα τα ξημερώματα, κάνε απλήρωτη εργασία, γιατί εδώ διεπόμαστε και από την αρχή του ανθρωπισμού και του εθελοντισμού. Και το παλιό σύνθημα, το οποίο είχαν οι εργαζόμενοι και εργαζόμενες μη κυβερνητικές οργανώσεις, ότι είμαστε εργάτες και όχι συνεργάτες, αγνοήθηκε και καταπατήθηκε στο βωμό της φροντίδας και της ανθρωπιστικής ιδέας. Άρα, να και κάτι ακόμα που δεν έβαλε η αριστερά στο δημόσιο διάλογο. Και καταλήγω. Μπορεί η αριστερά, για να μιλήσουμε και λίγο για το θέμα της κουβέντας, και το κίνημα από μόνο του να υποστηρίξει, ας χρησιμοποιήσω πάλι τον όρο καταχρηστικά, αυτές τις ευάλωτες ομάδες. Μπορεί, χωρίς να υπάρχει ένα οργανωμένο δημόσιο πλαίσιο, να δηλώνει αλλά και να δείχνει την αλληλεγγύη της. Θα απαντήσω πως όχι. Και εξηγούμε πάλι με ένα παράδειγμα. Το σύνθημα των τελευταίων χρόνων, «Εγώ αδερφή μου σε πιστεύω», για τις γυναίκες θύματα βίας, σεξουαλικής, σωματικής, κακοποίησης γενικής, δημιούργησε έναν ασφαλή χώρο, έτσι ώστε μπορώ να πω ότι τα θύματα βίας μπόρεσαν να ανοίξουν το στόμα τους και να μιλήσουν. Και αυτό είναι ένα τρομερά σημαντικό βήμα. Φτάνει όμως αυτό? Μπορεί μόνο η αλληλεγγύη να βοηθήσει αυτές τις γυναίκες, αν δεν υπάρχουν δημόσιες δομές για να στεγαστούν αυτές και τα παιδιά τους? Να υποστηριχτούν από επαγγελματίες ψυχικής υγείας, από νομικούς, από κοινωνικούς λειτουργούς, να διασυνδεθούν με την παραγωγή, ώστε να αναξαρτοποιηθούν, να απαλλαγούν από το φόβο, ώστε, όπως πολύ σωστά είπε πρωτήτερα η Γιάννα, να χειραφετηθούν και να λειτουργούν περήφανα και ισότιμα. Θα απαντήσω ξανά πως όχι. Αν δεχτούμε λοιπόν ότι προς ώρας είμαστε ένα άθροισμα ατομικοτήτων, χρειάζεται από τη σκοπιά της αριστεράς να απαντήσουμε δύο ζητήματα και να τα απαντήσουμε από τη σκοπιά της σοσιαλιστικής εναλλαγής. Το πρώτο, αυτονόητα, είναι το πώς ανασυστήνουμε τους κοινωνικούς αρμούς, πώς ξαναδημιουργούμε λοιπόν δομές και χώρους συλλογικής διεκδίκησης. Και το δεύτερο, κλείνω, πώς τις πολλαπλές ανισότητες ή, αν θέλετε, τις πολλαπλές ταυτότητες, τις οποίες αναγνωρίζει ο καθένας και καθεμιά τον εαυτό και την εαυτή της, τις προσθέτουμε στη βασική αντίθεση που στον καπιταλισμό εξακολουθεί και πάντα θα είναι η ταξική, η αντίθεση ανάμεσα στην εργασία ως κοινωνική σχέση και το κεφάλαιο, ανάμεσα δηλαδή στις εργάτριες και τους εργάτες και τα αφεντικά. Ο Κένι Λόουτς, στην τελευταία του ταινία, η τελευταία ΠΑ που μεταφράστηκε έτσι πολύ άσχημα στα ελληνικά, κάνει μια λυρική αποτύπωση αυτής της ανάγκης. Εκεί όπως στην ταυτότητα του ηττημένου από τη Θάτσερ ανθρακορίχου εργάτη, του φτωχού και περιθωριοποιημένου κάτοικου ενός χωριού της Βρετανίας, προστίθεται και το βίωμα του πρόσφυγα, η ταυτότητα του πρόσφυγα. Ο Λόουτς έχει μια αισιόδοξη ματιά πάντα στο σινεμά του, πάντα καλή βρίσκουν μια λύση και το καλό βγαίνει στην επιφάνεια. Ας έχουμε όμως υπόψη μας ότι στη δραματική ζωή δεν το κατορθώνουμε πάντα αυτό. Οι πολλαπλές καταπιεσμένες ταυτότητες τείνουν συχνότερα να συγκρούονται μεταξύ τους παρά να ενώνονται, και πίσω από αυτή τη συνθήκη αναδύεται και ο προσανατολισμός των κοινωνικών κινημάτων, αλλά και η καλπάζουσα άνοδος της ακροδεξιάς. Η διάσπαση λοιπόν των πολλαπλών ταυτοτήτων καταπίεσης, αντί για την ενοποίησή τους γύρω από ένα συλλογικό σχέδιο ισότητας και ελευθερίας, είναι αυτή που έχει οδηγήσει, για να αναφερθώ ξανά στο ντιμπέ, να αντικαταστήσει η ακροδεξιά την αριστερά ως τράπεζα του θυμού. Συνεπώς, αντί μόνο να συμπάσχουμε με την αστάθεια και την ανισότητα, όπως κάνουν οι ΜΚΟ και συχνά μπατάρει και η αριστερά και τα κινήματα, ας γίνουμε εμείς η ομπρέλα που θα ενώνει τα αιτήματα κάτω από το αίτημα για μια κοινωνία χωρίς εκμετάλλευση για κανένα, για καμία και για κανένα. Σας ευχαριστώ πολύ.